Λοιπόν, σύντεκνε, πάμε να δούμε 5 πραγματάκια για ρόταρι και καθαρισμό pad. Λοιπόν, θα δουλέψουμε με τη Car Pro που πάνω κάτω είναι ίδιες με την Koch. Car Pro 125 75. Λοιπόν, είτε πάρεις τη γούνα ολοκένουργια και τη βγάλεις από τη ζελατίνα, είτε την έχεις είτε την έχεις αποθηκευμένη σε ντουλάπι, ας πούμε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να τη φυσήξεις. Ωραία. Θα ευθυγραμμίσω σωστά, γιατί άμα δεν ευθυγραμμίσω σωστά, θα κουνιέται όπως να είναι το pad στο πάνελ. Ωραία, ευθυγράμμισα. Πάμε να φυσήξουμε. Εγώ έχω τορναντόρ. Άμα δεν έχεις τορναντόρ, μπορείς και με απλά πιστολάκια. Ωραία, φύσηξα. Οπότε ξέρω ότι το pad μου είναι, αν ήταν αποθηκευμένο σε ντουλάπι και έκατσε κάτι πάνω, σκόνες, βρωμιές χαζά, χαμένα, το φύσηξα πριν το ακουμπήσω σε πάνελ. Αν ήταν καινούριο και το έβγαζα από τη ζελατίνα, επειδή θα ερχόταν από τη μάνα του με πολύ χνούδι, δεν θα είχε δουλευτεί, δεν είναι στρωμένο το pad. Οπότε πάλι πρέπει να το φυσήξεις για να φύγει όλο το όσο πιο πολύ χνούδι μπορείς μέχρι να στρωθεί το pad. Εγώ τώρα τι, εμένα μου αρέσει να τα δουλεύω νοπά, μου αρέσει να τα δουλεύω με υγρασία. Είτε είναι σφουγγάρια, είτε γούνες, είτε οτιδήποτε. Οπότε, έχω αυτό να δω το κουβά της Lake Country. Αυτός τι κάνει, τον πατάς και βγάζει νερό. Επίσης έχει τα βλάκια, όταν έχεις αληφή και θες να καθαρίσεις το pad, τον γυρνάς γύρω-γύρω από τα βλάκια και διώχνει την αληφή. Οπότε εγώ θα το βρέξω με τον κάδο. Και είμαι έτοιμος, το pad μου έχει υγρασία. Εσύ τώρα που δεν έχεις κουβά, θα πάρεις απιονισμένο νεράκι, θα το ψεκάσεις, βάλεις το χέρι σου έτσι, θα το γυρίσεις πάνω στο χέρι σου, να πετάξει ό,τι χνούδι μπορεί να πετάξει και θα έρθεις και θα το φυσήξεις για να φύγουν τα πολλά νερά, να είναι δηλαδή με λίγο υγρασία το pad σου πάνω. Λοιπόν, πάμε, επόμενο. Θα απλώσουμε τώρα την αληφή μας. Λοιπόν, εδώ τι θα κάνουμε. Εδώ θα κάνουμε που λένε οι Αμερικάνοι pick up the bead. Δηλαδή θα αρπάξουμε την αληφή. Όσο είναι το pad μου, τόσο θα πρέπει να είναι η γραμμή της αληφής μου. Βλέπεις. Ξεκινάω. Παχιά. Συνεχίζω. Σταμάτησα. Λοιπόν, ρόταρι τώρα. Ρόταρι δουλεύει δεξιόστροφα, όπως το ρολόι. Οπότε εμείς τι θέλουμε, εμείς θέλουμε να τον δουλεύουμε με μικρή κλίση. Δηλαδή η αριστερή μεριά να μην πατάει στο pad. Αυτή την κλίση την παίζει όπως θες. Μπορείς να την παίξεις πιο χαμηλά, μπορείς να την παίξεις πιο ψηλά, μπορείς να την παίξεις και τέρμα. Ωραία. Όσο πιο χαμηλά την παίζεις, τόσο πιο πολύ πατάει το pad πάνω στο πάνελ. Πάμε να αρπάξουμε την αληφή μας. Δεξιόστροφα. Εγώ θέλω να σημαδέψω μεταξύ μία η ώρα και 2 η ώρα. Ωραία. Θα έρθω εδώ, στο κάνω πριν την αρπάξω. Θα σηκώσω λίγο, θα πάρω κλίση στο pad μου, θα έρθω 2 η ώρα, θα σημαδέψω, θα την αρπάξω και μόλις φτάσω στο τέλος της, πατάω το pad μου κάτω, ώστε να απλωθεί και συνεχίζω με το pad μου πατημένο στο πάνελ να την απλώνω στην πιο χαμηλή ταχύτητα. Πάμε να την πάρουμε. Λοιπόν, είπαμε 2 η ώρα. Την άρπαξα.
Δες τι ωραία ομοιόμορφα απλώθηκε. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε. Μικρή κλίση και ξεκινάμε ομοιόμορφα. Θα φτάσω μέχρι εδώ γιατί εδώ τι έχω, εδώ έχω καμπύλη. Θα παίξω μέχρι εδώ, θα συνεχίσω. Έτσι, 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 έτσι. Μετά θα πάω πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Και θα κάνω αυτό το κομμάτι. Θα χωρίσω το πάνω μου στα δύο. Ένα κομμάτι αυτό, ένα κομμάτι εκείνο. Δεν βάζω πίεση, αφήνω το μηχανάκι να δουλέψει μόνο του. Κρατάω άμα δεις από εδώ πίσω και έχω το χέρι μου εδώ. Ούτε ίσα ίσα τον οδηγάω. Ούτε πατάω, ούτε να με ζορίσει, ούτε... Άμα δω ότι με κλωτσάει, γιατί είναι ρόταρι, και άμα πάει, κλωτσάει μερικές φορές. Όταν έχεις καμπύλες στο πάνελ, όταν έχεις ατέλειες, θα σε κλωτσίσει, ρόταρι είναι. Άμα πάει και σε κλωτσίσει, δεν προσπαθείς με δύναμη να τον κρατήσεις εσύ κάτω. Τον σηκώνεις, λίγο απαλά, τον ξανακουμπάς ή αλλάζεις λίγο την κλίση, αλλάζεις λίγο τις μεριές σου και τον διορθώνεις. Δηλαδή όταν σου κλωτσάει, αφήνεις δύναμη και διορθώνεις τον αλιφαδόρο χωρίς να πιέζεις. Λοιπόν, γιατί χωρίστηκε το πάνελ τώρα στα δύο που σου έδειξα, έκανα πρώτα αυτό το κομμάτι μετά αυτό. Γιατί έχω καμπύλη. Ποια είναι τα επικίνδυνα σημεία και τα σημεία που μπορεί να κάνει ζημιές? Καμπύλες, γωνίες, άκρες. Πάμε να πούμε ένα τύπ, ας πούμε. Λοιπόν, είμαι εδώ σε επικίνδυνο σημείο, άκρη. Ωραία. Είπαμε ο αλιφαδόρος μας γυρνάει δεξιόστροφα. Οπότε όταν θα έρθω εγώ σε αυτή την άκρη, θα πρέπει να είμαι έτσι. Δηλαδή η αριστερή μου μεριά να είναι στον αέρα. Για ποιο λόγο? Αυτό γυρνάει δεξιόστροφα. Όταν έρχεται το pad με δύναμη από αυτή τη μεριά, σηκώσω λίγο να βλέπεις. Όταν έρχεται το pad από αυτή τη μεριά, άμα είμαι στον αέρα, δεν ακουμπάει εδώ. Ωραία, και συνεχίζει. Έρχεται από εδώ. Έρχεται από εδώ. Κόβει εδώ. Και όταν έρθει από εδώ αριστερόστροφα, θα είναι στον αέρα. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί δεν θέλουμε να δαγκώνει το pad το πάνελ. Πες η λάθος, ας πούμε, προσέγγιση τώρα. Έρχομαι σε αυτή την κλίση. Γιατί είναι λάθος? Γιατί έρχομαι δεξιόστροφα. Ωραία. Εδώ πατάει το pad μου, διορθώνω. Εδώ είμαι στον αέρα. Έρχεται το pad μου. Αλλά όταν ξαναέρχεται από αυτή τη μεριά, έρχεται και δαγκώνει. Δαγκώνει. Με αποτέλεσμα να δημιουργώ εδώ πέρα στην άκρη μεγάλες θερμότητες, μεγάλες θερμοκρασίες και τρώω το βερνίκι χωρίς να υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Είναι λάθος τρόπος να το δουλέψω έτσι. Να το δουλέψω ώστε όταν έρχεται από εδώ, αντί να δαγκώνει, να είναι στον αέρα. Και από αυτή τη μεριά θα έρχεται όμορφα και ωραία ομαλά προς τα κάτω του πάνελ, όχι προς τα πάνω του πάνελ.
Το ίδιο και εδώ. Εδώ θα κόψω έτσι, δηλαδή εδώ να είμαι στον αέρα. Γιατί αν κόψω έτσι, έρχεται το pad δεξιόστροφα και δαγκώνει, έρχεται έτσι και όταν έρχεται στον αέρα και όταν φτάσει εδώ, άμα είμαι λάθος, θα έρχεται και θα δαγκώνει. Δεν το θέλουμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Καμπύλες. Η καμπύλη εδώ υπάρχει το λιγότερο βερνίκι τώρα, ας πούμε, σε όλο αυτό το τετραγωνάκι του πανελάκι μας. Την λιγότερη ποσότητα βερνικιού είναι πάνω εδώ στην καμπύλη. Γιατί είναι καμπύλη ή θα είναι γωνία. Το βερνίκι απλώνει. Οπότε εδώ θα έχουμε το λιγότερο. Οπότε εδώ είναι το επικίνδυνο μας σημείο, το οποίο δεν θέλουμε να το πειράξουμε πολύ. Γι' αυτό εγώ θα έρθω εδώ με τον ρόταρι, που είναι η καμπύλη. Θα φάω έτσι από εδώ. Μετά θα έρθω από την άλλη μεριά. Θα έρθω έτσι, θα φάω από την άλλη μεριά. Δεν την έχω ακουμπήσει την καμπύλη μου, στο πάνω της, στο σημείο, στην κορυφή της ακόμα. Θα φάω εδώ και στο τέλος θα περάσω και μια πολύ ψηλή έτσι, χαλαρά. Πολύ ψηλή έτσι, χαλαρά. Ίσα ίσα για να γυαλιστεί ελάχιστα και η κορυφή της καμπύλης. Τελείωσα με την καμπύλη μου. Δεν θέλω να κάθομαι και να... Γιατί να στρεσάρω την καμπύλη μου. Ας την ήσυχη. Παίρνα την λίγο, ούτως ή άλλως είναι μια λεπτομέρεια η οποία στο τελικό σου αποτέλεσμα δεν θα δείξει κάτι. Είναι μια κορυφή μιας καμπύλης. Οπότε δεν χρειάζεται να επιμένω πάνω σε καμπύλη. Δεν υπάρχει λόγος. Πάει και αυτό. Αυτά τώρα, τι άλλο με το ρόταρι, τίποτα. Το πιο σημαντικό, άφησε το ρόταρι να δουλεύει μόνος του. Δεν υπάρχει σωστός τρόπος, λάθος τρόπος, έτσι πρέπει να δουλεύετε, χαζομάρες. Θα σου δείξει το εργαλείο πώς πρέπει να δουλεύετε. Δηλαδή, είτε τον έχεις από αυτή τη γωνία, θα κόψεις. Απλά τι γίνεται, σε αυτή τη γωνία θα σε τραβάει, θα τον νιώθεις να σε τραβάει. Ενώ σε αυτή τη γωνία θα δουλεύεις πολύ πιο ήρεμα και σωστά. Εντάξει, όπως θες το παίζεις. Δηλαδή, άμα θέλω εγώ θα έρθω έτσι και στην επόμενη περασιά μου μπορεί να την περάσω έτσι. Ή άμα θέλω μπορώ να έρθω έτσι, να έρθω, να σηκώνω δηλαδή, μόλις φτάσω στην καμπύλη μου, να κατέβω και να συνεχίσω. Και σιγά σιγά πάλι να κατεβάζω. Και με τους δύο τρόπους μπορείς να παίξεις. Αυτά. Πάμε να σου δείξω και με τον τριάρι έτσι μια περασιά. Είπαμε έτσι, πριν ξεκινήσουμε βρέχουμε το pad μας να έχει υγρασία. Τώρα εγώ δεν στο κάνω, βαριέμαι για το βίντεο. Λοιπόν, θα απλώσω αληφή. Τι έχουμε τώρα εδώ, είπαμε 75. Οπότε θα απλώσουμε μια γραμμή για 75. Βλέπεις. Θα την αρπάξουμε 2 η ώρα. Θα απλώσουμε στο 1. Ωραία, είμαστε έτοιμοι για να κόψουμε. Λοιπόν, εδώ ας πούμε θα έρθω με κλίση προς τα... Δηλαδή έχω και ένα εδώ κάτω. Βλέπεις, δηλαδή εκτός από δεξιόστροφα η κλίση σου μπορεί να είναι και μπροστινή, μπορεί να είναι και πισινή, μπορεί να είναι και από την άλλη. Όπως θες τον παίζεις, απλά δεν βάζεις δύναμη. Πάμε.
Αυτά. Άμα θυμηθώ κάτι, στο πω. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τώρα. Καθαρισμό πατ και συνέχεια. Έχω το 125 μου, ωραία, έχω κάνει όλο το καπό μου. Όταν πάω να κάνω το επόμενο πάνελ, το πατ μου είναι μπουκωμένο. Από αληφή, από decontamination, από βερνίκι. Έχει μπουκώσει. Τι θέλουμε? Τουλάχιστον θέλουμε να το φυσήξουμε με αέρα. Οπότε, μερικοί έρχονται εδώ, φυσάνε. Λέει έτοιμος, έφυγα, επόμενο πάνελ. Εγώ θα το καθαρίσω κιόλας πριν πάω στο επόμενο πάνελ γιατί είμαι εγώ. Λοιπόν, ή θα το κάνω στον κουβά ή θα το κάνω χωρίς κουβά. Θα σου δείξω και τους δύο τρόπους. Πάμε να το κάνουμε με κουβά. Τι θα κάνω? Θα το βάλω με νεράκι. Θα βάλω νεράκι στο πατ μου. Άμα έχει νερό. Βλέπεις την αληφή? Δηλαδή φύσηξα με αέρα και πάλι δες τι αληφή βγάζει. Ξανά. Καθάρισα. Φυσάω. Και έχω μια πεντακάθαρη γούνα να συνεχίσω τα επόμενα πάνελ μου. Ωραία. Τώρα, άμα το σφουγγάρι μου, εγώ είχα τελειώσει με το project όλο. Και ήθελα το σφουγγάρι να μπει αποθήκη. Τι θα κάνα παραπάνω, αντί για σκέτο νεράκι που μου έρχεται από το κουβά, θα έπαιρνα και λίγο MZR ή λίγο APC, ό,τι έχει σε ένα καθαριστικό τέλος πάντων. Θα ψέκαζα τη γούνα μου, θα την έκανα εδώ μία με το σαπούνι, θα έριχνα νερό, δηλαδή θα έβαζα σε όλο το κόλπο εδώ που κάναμε και σαπούνι μέσα στο σχέδιο. Τώρα πάμε να δείξουμε πώς θα το κάνεις εσύ, πώς θα καθαρίσεις εσύ ένα πατ χωρίς κουβά. Πάμε να στο δείξω στην τριάρα. Που και η τριάρα μας έχει αλήφει πάνω, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε την τριάρα μας. Θα φυσήξω τα πολλά. Θα βάλω το γαντάκι μου. Το ρολόι. Έβαλα το γαντάκι. Τι θα κάνω τώρα? Όλα αυτά τα βλάκια και τα τέτοια που έχει για να βγαίνει αληφή ο κουβάς, εγώ θα προσπαθήσω να τα δημιουργήσω με το χέρι μου. Οπότε είπαμε, άμα είναι να συνεχίσω επόμενα πάνελ σκέτο νεράκι, δεν χρειάζεται σαπούνι. Αν είναι να πάει το πατ για αποθήκευση, χρησιμοποιούμε και σαπουνάκι. Πάμε να χρησιμοποιήσουμε σκέτο νεράκι, απιονισμένο καλύτερα, φτηνό το απιονισμένο, όπου μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Ψεκάζουμε το πατ μας, το χαϊδεύουμε και το δουλεύουμε στα χέρια μας. Βγάζει ασπρίλα, βγάζει αληφές. Αυτό θα το δουλέψω και εδώ. Γενικά θα το δουλέψω στα χέρια μου για να το καθαρίσω. Άλλη μία. Επίσης άσπρα νερά τρέχουν κάτω στο κουβά. Αληφές. Μία γρήγορη. Θα φύγουν τα πολλά. Και τελευταία
τι ωραία που έγινε. Έτοιμο για την επόμενη φορά ή έτοιμο για το επόμενο πάνελ. Αυτά για καθάρισμα και λίγα πράγματα έτσι για το ρόταρι πάνω κάτω να ξεκινήσεις. Αυτά. Θα δούμε τι άλλο θέμα θα ανοίξουμε. Έτσι, με υγείες.